Είμαστε εδώ στο καρναβάλι της Πάτρας. Τι χρώμα είναι ο καφές? Καφέ. Λάθος! Τι κρατάτε εδώ, κρύψτε το. Τι θα πίνετε από εδώ και πέρα? Θα πίνουμε μόνο Coffee Island. Εσύ. Εγώ παιδιά Coffee Island πάντα. Μόνο Coffee Island τα παιδιά. Σου αρέσει το Freddo Espresso? Coffee Island είναι για σένα. Τι καφέ πίνεις? Freddo Espresso σκέτο! Μόνο σκέτο θα πίνετε, μόνο σκέτο! Ένα Freddo Espresso μέτριο παρακαλώ. Λοιπόν, έχετε δει καφέ να πίνει καφέ? Δεν φτάνω! Mugiwara no Luffy Mugiwara no Luffy. and Cowboy Girl. Cowboy Girl. American Psycho, Patrick Bateman. Για να κερδίσεις αυτό το θερμός, μας κάνεις follow στο TikTok? Όχι. Άντε για τότε! Μόνο Πάτρα! Δεν δείχνω τη μούρη μου γιατί είμαι πάρα πολύ διάσημος. Είμαστε Πάτρα, το καλύτερο καρναβάλι σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Κατρέμει το Ρίο Ντε Τζανέιρο!